συν τία σωματοφωνή, σωματούμενος σε Θεώρον Κύριε, εξίστατο και ίστατο κραυγαζόν προς αυτήν τιά αυτά. Χαίρε, δύση χαρά εκλάμψη, χαίρε, δύση χαρά εκλείψη. Χαίρε του πεσόντος, αδάμιαν έκκλησης, χαίρε των δακρύων της ευασιλήτρωσης. Χαίρε ύψος δυσανάβατον ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος δυσθεώρητον και αγγελών οφθαλμής. Χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέος καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα. Χαίρε αστήρ εμφαίνον των ήλιων, χαίρε γαστήρ εν Θεού σαρκώσεως. Χαίρε διείς νεουργείτε οι κτήσεις, χαίρε διείς βρεφουργείτε ο κτίστης, χαίρε νύμφη ανύφευτε. Βλέπουσα η Αγία εαυτήν εν αγνία, φυσί το Γαβρίλ θαρσαλέος, το παράδοξον σου της φωνής, δυσπαράδεκτον μου την ψυχή φαίνεται. Ασπόρου γαρ συλλήψεως την κοίσιν, πως λέγεις, κράζον, αλληλούια. Oh
της κατέβει ο Θεός. Χαίρε γέφυρα μετάγουσα τους εκείς προς ουρανών. Χαίρετο των αγγέλων πολυθρύλιτον θαύμα. Χαίρετο των δαιμόνων πολυθρύνητον τραύμα. Χαίρετο φως αρήτως γεννήσασα. Χαίρετο πως μηδέν αδιδάξασα. Χαίρε σοφών υπερβαίνουσα γνώση. Χαίρε πιστών καταβγάζουσα φρένας. Χαίρε νύμφη ανήμφευτε. Χαίρε νύμφη δύναμις του ύψιστου επεσκίασε τότε προσύλληψην τι απειρογάμω και την εύκαρπον ταύτης μηδήν ως αγρόν υπέδειξεν ειδήν της θέλους θερίζειν σωτηρίαν εν το ψάλλινου πως Έχουσα Θεοδόχον η Παρθένος την μήτραν, ανέδραμε προς την Ελισάβετ. Το δε βρέφος εκείνης ευθύς, επιγνούν τον ταύτης ασπαλμών, σάλμα συνεβώ προς την Θεοτόκον. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού ακυράτου κτήμα. Χαίρε Γεωργό
ευθυνίαν ηλασμών. Χαίρε ότι λιμώνα της τρυφής αναθάλεις. Χαίρε ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζεις. Χαίρε δεκτών πρεσβείας τιμία μας. Χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα. Χαίρε Θεού προστνήτους ευδοκία. Χαίρε θνητών προς Θεόν παρησία. Χαίρε νυμφία νύφεux Σόφρον Ιωσήφ εταράχθη προς την αγαμόν σε θεωρώ